ξεκινήσουμε λοιπόν. Εύχομαι για τα 25 επόμενα λεπτά να με ανεχτείτε και να μην σας βασανίσω πολύ. Και εύχομαι να είναι μια χρήσιμη παρουσίαση. Ας ξεκινήσουμε. Θέλω να ξεκινήσω με το ιαπωνικό εκπαιδευτικό σύστημα, το ιαπωνικό μοντέλο εκπαίδευσης και να δούμε κάποια πράγματα. Και να δούμε λοιπόν τι αξίες μας περνάει το ιαπωνικό μοντέλο εκπαίδευσης. Σκοπή της εκπαίδευσης λοιπόν, να κάθομαι πιο πίσω μου πάνε, είναι η ολόπλευρη ανάπτυξη της προσωπικότητας. Τι σημαίνει αυτό? Θέλουμε έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο, λοιπόν, έτσι, από το Homo economicus που είμαστε τώρα, να πάμε στο Homo universalis, δηλαδή τον ολοκληρωτικό άνθρωπο, αυτόν τον άνθρωπο που ξέραμε και παλιά. Επίσης, οι μαθητές μαθαίνουν αγωγή του νου, αλλά και το σώμα. Αυτά που μας έχουν πει οι αρχαίοι. Αγαπούν την αλήθεια και δικαιοσύνη, όλα αυτά είναι αξίες, σέβονται τις ηθικές αξίες, ήθος, αναφέρθηκε και θα αναφερθεί πολύ ακόμα, και έχουν βαθιά αίσθηση της υπευθυνότητας. Είμαστε υπεύθυνοι άνθρωποι όταν βγαίνουμε στην κοινωνία. Η κοινωνία μας πάσχει από ανεύθυνους ανθρώπους. Γι' αυτό είμαστε στο σημείο που είμαστε εδώ. Λοιπόν, στόχος του σχολείου τα 3 πρώτα χρόνια δεν είναι η γνώση, αλλά η διαμόρφωση του χαρακτήρα. Πολύ ωραίο. Επίσης, οι μαθητές σέβονται τους άλλους, αλληλοσεβασμός, φιλικοί με τα ζώα και το περιβάλλον, γενικά σεβόμαστε το περιβάλλον, διδάσκονται, ακούστε ωραίες λέξεις και αξίες, γενοδορία, ευαισθησία στον συνάνθρωπο, κατανόηση, κατανοώ τι γίνεται, και εκπαιδεύονται σε αξίες δικαιοσύνης και του αυτοελέγχου. Γι' αυτό έχουν αναπτύξει τόσο πολύ τις πολεμικές τέχνες. Αλλά δεν προσλαμβάνουν προσωπικό καθαριότητας, καθαρίζουν μόνοι τους χώρους υγιεινής, το κηλικείο αλλά και της τάξης τους. Αν θυμάστε το τελευταίο Μουντιάλ, όσοι ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, οι μόνοι φύλαθλοι οι οποίοι καθαρίσαν τις αίθουσες ήταν οι Ιαπωνέζοι. Τις κερκίδες ήταν οι Ιαπωνέζοι. Γευματίζουν μέσα στην τάξη, σαν μια οικογένεια μαζί με το δάσκαλο ή τη δασκάλα, που μαθαίνουν δηλαδή την αξία της ομάδας και της οικογένειας, και τα γεύματά τους είναι υγιεινά και ισορροπημένα, φτιαγμένα από σεφ. Είναι η δεύτερη χώρα σε προσδόκιμο ζωής μετά το Μονακό, με 88,5 χρόνια ζωής. Ας πάμε όμως λίγο στα δικά μας. Ποιους θεσμούς εμπιστευόμαστε στην Ελλάδα, ποιες δομές? Εμπιστευόμαστε λοιπόν την οικογένεια. Οικογένεια σημαίνει αξίες. Εμπιστευόμαστε τις ενόπλες δυνάμεις. Ενόπλες δυνάμεις σημαίνει ασφάλεια, έτσι. Στον αντίποδα, δεν εμπιστευόμαστε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα κόμματα και ούτω καθεξής. Ποιες είναι λοιπόν οι πιο πετυχημένες δομές? Είναι αυτές που μεταδίδουν το όραμά τους μέχρι και τον τελευταίο εργαζόμενο. Και έχουν ως επίκεντρο τον άνθρωπο. Δηλαδή, όραμα, άνθρωπος και στη μέση τι είναι? Οι αξίες. Αν δεν περάσουμε τις αξίες του οράματός μας, δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ανθρωποκεντρική δομή. Επιτυχημένα brands θεωρούνται λοιπόν αυτά πια, τα οποία καταφέρνουν να επικοινωνούν την ιστορία τους. Μια ιστορία έχουμε όλοι, και ως φυσικά πρόσωπα, αλλά και σαν εταιρείες, που με τέτοιο τρόπο επικυρώνει τους δεσμούς εμπιστοσύνης με το κοινό. Η ιστορία όμως είναι τέτοια βιωματική που περνάει αξίες και γίνεται εμπιστοσύνη. Με εμπιστεύονται. Γίνεται loyalty. Γιατί γίνεται αυτό και γιατί χρειαζόμαστε τις ιστορίες τις βιωματικές? Γιατί ο άνθρωπος είναι συναισθηματικό. Το 80% των αποφάσεών του είναι συναισθηματικές και μόνο το 20% είναι λογικές. Ας δούμε λοιπόν. Why can I have a strong skin latte? Hello? Sir? Strong skin latte, please. Sorry, could you repeat that, please? Sir, did you say strong skim latte? Yeah, medium, please. Thanks. Thanks.
Cafe. We're coffee people. Καλό. Ωραία. Το ποιο είναι το μήνυμα, λοιπόν. Δεν λένε ότι φτιάχνουμε τον καλύτερο καφέ, ούτε χρησιμοποιούμε αυτά τα χαρμάνια κτλ. Περάσε μήνυμα συναισθηματικό, οικογένεια, μωρό, μπαμπάς, να μην ξυπνήσω το μωρό κτλ. Έτσι. Και είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι οι εταιρείες που μας περνάνε και καλά κάνουν συναισθηματικά μηνύματα. Ευχαριστούμε, ήσασταν πολύ χρήσιμοι. Θα σας στείλω λίγο ευλογία μέσα. Ο καταναλωτής, λοιπόν, αγοράζει τις αξίες της επιχείρησης. Αγοράζουμε αξίες και όχι απαραίτητα προϊόν. Αξία αγοράζουμε, υποσυνείδητα αγοράζουμε αξίες. Και ας πάμε όμως, για να αγοράσουμε αξίες, πρέπει να υπάρχει στην εταιρεία ένα περιβάλλον συνεργασίας. Δεν υπάρχει πλέον περιβάλλον εργασίας. Αν δεν συνεργαστούμε, δεν υπάρχει ομάδα και δεν μπορούμε να πάμε μακριά. Το περιβάλλον συνεργασίας χωρίζεται σε δύο μέρη. Στα κτηριακά, αυτά που βλέπουμε εδώ, αλλά και στη συναισθηματική υποδομή. Ποια είναι η συναισθηματική υποδομή? Το κλίμα. Χωρίς κλίμα, λοιπόν, δεν πάμε μακριά. Και απόδειξη ότι η παγκόσμια έρευνα της Αντέκο δείχνει ότι νούμερο 1 για το ιδανικό περιβάλλον εργασίας είναι η συναδελφικότητα, ουσιαστικές ανθρώπινες σχέσεις και το τρίτο, το κίνητρο για βελτίωση της παραγωγικότητας. Συναδελφικότητα, πολύ σημαντικό, δεν μιλάει κανένας καθόλου για τα χρήματα, τι να τα κάνεις τα χρήματα αν δεν περνάς καλά. Έτσι. Αλλά μετά έρχεται και το Harvard που κάνει τη μεγαλύτερη έρευνα σε διάρκεια 75 χρόνια και ψάχνει το μυστικό για μια καλή ζωή. Ποιο είναι το μυστικό αυτό για μια καλή ζωή? Παρακολουθεί ανθρώπους από τα 18 τους χρόνια μέχρι το τέλος της ζωής τους, καθημερινά, και όταν ξεκινάει αυτή η έρευνα, τους ρωτάει ποιος είναι ο στόχος της ζωής σας. Απαντάνε λοιπόν ότι ο στόχος της ζωής μας είναι να γίνουμε πλούσιοι. Και πώς θα το πετύχουμε αυτό? Μέσω από τη διασημότητα. Είναι αλήθεια όμως αυτό? Τι πιστεύετε? Όχι, φυσικά. Δεν είναι ο υλικός πλούτος, η φήμη και η επαγγελματική καταξίωση. Οι άνθρωποι που προοδεύουν στη ζωή τους, πρόοδος λοιπόν, είναι αυτοί που αφοσιώθηκαν στις σχέσεις, στην οικογένεια, στους φίλους και το κοινωνικό περιβάλλον. Πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά οι αξίες που μιλήσαμε είναι όταν έχουμε και κάποια πρώτη εντύπωση με κάποιον άνθρωπο, όταν έρθουμε σε επαφή. Αυτή μπορεί να είναι με το θηρορό, μπορεί να είναι με έναν CEO εταιρείας, μπορεί να είναι με έναν στον δρόμο. Και είναι πάρα πολύ σημαντική η πρώτη εντύπωση. Εύχομαι να παίξει. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να περάσω στον πελάτη ότι εγώ είμαι εδώ για σένα. Ότι πραγματικά είσαι εκεί. Δεν το κάνεις επειδή είσαι επαγγελματίας, αλλά σαν άνθρωπος. Και το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω γιατί αμέσως κοιτάνε να δούνε το όνομά μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κοιτάει να δει το όνομά σου. Θέλει να σε γνωρίσει. Υπάρχει μεταξύ εμένα και του πελάτη μία κόκκινη γραμμή. Αυτή τη γραμμή δεν την περνάς ποτέ. Ποτέ. Όμως έρχεσαι κοντά στην κόκκινη γραμμή. Δηλαδή έρχεσαι κοντά στο πελάτη. Δεν θα τον πάρεις αγκαλιά, έτσι. Όμως έρχεσαι κοντά του. Μπορεί και διαβάζει καλύτερα. Είναι ο θηρορός του ξενοδοχείου Μεγάλη Βρετάνια, που είναι 35 χρόνια εκεί. Και λέει λοιπόν ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει μόνο το επάγγελμα. Πρώτα με ενδιαφέρει ως άνθρωπος να προσφέρω. Έτσι. Κοιτάνε το ταμπελάκι του, αυτό εξηγεί τώρα. Κοιτάνε το ταμπελάκι του και τους ενδιαφέρει να εξυπηρετήσει με την ψυχή του, με την καρδιά του. Και σε κάποιο σημείο της συνέντευξης λέει ότι εγώ από την πολλή μου αγάπη έφτιαχνα και τις στολές. Επίσης, σε ένα σημείο λέει ότι υπάρχει μια κόκκινη γραμμή μεταξύ εμένα και του πελάτη. Δεν παίρνω τον πελάτη ποτέ αγκαλιά. Υπάρχει κόκκινη γραμμή, έτσι, που είναι πολύ σημαντικό. Και ας δούμε λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να δούμε σε ποιον μιλάω. Το ίδιο να μιλήσω σε έναν φίλο μου, το ίδιο να μιλήσω στον προϊστάμενό μου, το ίδιο να μιλήσω στον CEO της εταιρείας, στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τι του λέω? Στο φίλο μου θα του πω για τα ποδοσφαιρικά, θα του πω κάτι άλλο, δεν μπορώ να το πω το ίδιο στο CEO ή στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Με ποιο τρόπο του λέω? Δεν μιλάμε με στους ίδιους ανθρώπους με τον ίδιο τρόπο. Και πόση ώρα τον απασχολώ? Είναι πάρα πολύ σημαντικό.
Έτσι. Δηλαδή, πρέπει να μπαίνω στην ουσία. Και αυτό είναι η αρετή της διάκρισης. Αρετή της διάκρισης. Ίσως το πιο δύσκολο πράγμα είναι η αρετή της διάκρισης. Χαρακτηρίζεται και θέλει πάρα πολύ προσπάθεια. Χαρακτηρίζεται από σύνδεση, σοφία, γνώση, ικανότητα αντίληψης, έτσι, και κρίσης. Όταν υπάρχει απουσία, η απουσία οδηγεί σε υπερβολή, εγωισμό, εγώ τα ξέρω όλα, δεν ξέρει κανένας τίποτα άλλο, κατάκριση, έλα μωρέ, τι να μας πει αυτός τώρα, εγώ, να σου πω εγώ, τα ξέρω όλα. Δειλία και μονή, δεν αλλάζουν την απόφασή μου. Αλλά η θεμελιώδης αρχή της ικανοποίησης των πελατών είναι να είσαι ο λόγος σου. Εν αρχή ο λόγος. Να είσαι αυθεντικός, αληθινός. Και ας μιλήσουμε λίγο για ηγεσία. Βλέπω κάνει σεισμό. Ηγεσία, και ας πάρουμε λίγο από την σοφία των Αθωνητών, από το Άγιο Όρος που έχουν 1000 χρόνια εμπειρία. Αλλά πριν ξεκινήσουμε από αυτό, ας ξεκινήσουμε με μια έρευνα που έχει κάνει το περιοδικό Harvard Business Review και μας λέει ότι η μέση ηλικία ενός επιτυχημένου επιχειρηματία, πόσο μάλλον startup, είναι 45 ετών. Εμείς έχουμε ακούσει πολλές φορές ότι υπάρχουν παραδείγματα που 20 χρονών παράτησαν τα πανεπιστήμια, πέτυχαν, έτσι, και μας προτρέπουν προς αυτό. Έρχεται το MIT, διάσημο, και λέει ξεχάστε την επιχειρηματικότητα 20 χρονών, 42 χρονών μέσος επιχειρηματίας. 42. Και ξεχάστε όλα αυτά που σας λένε, ότι παρατάμε τα πανεπιστήμια. Δεν παρατάμε κανένα πανεπιστήμιο. Το 95% των CEO στην Αμερική έχει ανώτατες πανεπιστημιακές σπουδές, 95%, και οι millennial το 80%. Οι υπόλοιποι είναι εξαιρέσεις. Ο συνδετικός κρίκος μεταξύ ιδέας, έχω μια ιδέα, την κάνω υλοποίηση, και επιτυχίας είναι εμπειρία. Πρέπει να αποτύχω για να πετύχω. Για να δούμε τι μας λένε οι μοναχοί λοιπόν για την ηγεσία και πώς βγαίνει ένας ηγούμενος στο Άγιο Όρος και γιατί ψηφίζεται. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ακούστε ωραίες αξίες. Ήθος. Χριστό ήθος. Σταθερή ευσέβεια, να με σέβονται και να τους σέβομαι. Ανεπίληπτη διαγωγή, να μην έχει να μου χρεώσει κανείς τίποτα. Εγκύκλειος παιδεία. Κύκλος η παιδεία. Γενική παιδεία σημαίνει αυτό, έτσι. Διοικητική ικανότητα και επιβεβαιώνονται οι μοναχοί ηλικία πάνω από 40 χρονών. Δεν μπορεί να βγει ένας ηγέτης, ένας ηγούμενος 20 χρονών. Δεν έχει την εμπειρία. Όπως οι φοιτητές από τις σχολές οργάνωσης και διοίκησης, 20 χρονών δεν μπορεί να διοικήσει μια εταιρεία. Αλλά για να μας εμπνεύσει ένας ηγέτης, χρειάζεται πνευματικές ικανότητες. Δεν μπορεί να μας εμπνεύσει διαφορετικά. Ένας ηγέτης χρειάζεται να έχει συνεχή εκπαίδευση, να συνεχίσει την εκπαίδευσή του. Καλή πληροφόρηση και εσωτερικά, γι' αυτό είπαμε για το κλίμα, και η εταιρεία να τον εκπαιδεύει, να τον πληροφορεί, και το νούμερο 1 για μένα να έχει πολύ καλό networking. Άρχεσθε μαθών, άρχιν επιστήσει. Αν μάθεις να διοικείσαι, τότε μόνο θα μάθεις να διοικείς. Σόλον. Αν δεχτώ, ρίξω τον εγωισμό μου και μπορώ να μάθω, τότε θα μάθω μόνο να διοικώ. Εμείς λέμε πάμε στη δουλεία, πάω στην εργασία, έτσι. Υπηρετώ με αφοσίωση. Οι μοναχοί τα λένε διακονήματα. Τα διακονήματα είναι η εργασία που έχει ως νόημα την προσφορά και εξασκούνται στη φιλοπονία. Δεν είναι φίλοι του πόνου, αλλά είναι εκείνοι που εργάζονται με προθυμία. Επίσης, επειδή μιλήσαμε για γενική παιδεία, τελειώνει η εξειδίκευση που έχουμε και πάμε στη γενική γνώση, στη γενική εξειδίκευση, αυτό που λένε. Rotation learning model, αλλάζω φύση και θέση εργασίας, κάθε χρόνο οι μοναχοί, αλλά αλλάζω τμήματα, ώστε να μάθω την κουλτούρα της εταιρείας και να γίνω χρήσιμος και για μένα και για τους άλλους. Δεν μπορώ να ξεκινήσω από το λογιστήριο και να συνταξιοδοτηθώ από το λογιστήριο. Είναι λάθος και για μένα. Είμαι μονοδιάστατος άνθρωπος. Ας δούμε 3 από τις αρχές της ηγεσίας. Νούμερο 1, η ευελιξία. Ο ικανότερος δεν είναι και πάντα ο πιο επιτυχημένος, αλλά πιο ευέλικτος. Ζητώ συγγνώμη από το μεταφραστή, δεν ξέρω τη γλώσσα που θα μιλήσουν. Αν δούμε την ευελιξία.
Όλα καλά, έχω λίγο του μικρού. Μάτα με, δεν πάμε την πεκά. Τι είναι τα πεκά. Τάπια. Άρα, το βε. Καμπουχάν. Τραβάκι. Τι όταν μαγιά μου, σαμά. Μπας και κατέβηκε προς κάτω. Αλλά δεν καταφέρει τίποτα. Λοιπόν, είναι ένα παράδειγμα ευελιξίας αυτό, έτσι. Θα ακούσετε για ήθος από τον κύριο Καλογεράκη. Εγώ θα πω κάποια πράγματα. Βέβαια, δεν ξέρω αν θα ακουστεί, αλλά θα το μεταφράσω. Είναι το πιο σημαντικό για μένα το ήθος. Εδώ μιλάει ο Παύλος Γιαννακόπουλος όταν στον Παναθηναϊκό και σαν επιχειρηματίας στον Παναθηναϊκό. Ποιο είναι το νούμερο ένα πράγμα όταν οι αθλητές, όταν έπαιρναν αθλητές και ποια ήταν τα κριτήριά του. Τι είναι αυτό που κάνει πραγματικά έναν αθλητή μεγάλο? Είναι τα προσόντα του τα φυσικά, είναι η ψυχή του, είναι το ταλέντο του? Τι είναι αυτό που χαρακτηρίζει έναν αθλητή και τον κάνει μεγάλο? Γιατί από τα χέρια τα δικά σας έχουν περάσει πραγματικά σημαντικότατοι διεθνούς ακτινοβολίας μπασκετμπολίστες. Για μένα ναι, πρώτο και κύριο μέλημα είναι να έχει ο αθλητής ήθος. Γιατί όσον αφορά την αγωνιστική του πλευρά, κάποια μέρα θα αισθάνεται άνετα και μπορεί να είναι καλός, κάποια μέρα θα έχει πρόβλημα οικογενειακό ίσως και θα σκέπτεται ορισμένα άλλα πράγματα και όχι τον αγώνα. Επομένως, για μένα προσωπικώς, το ήθος είναι κύριο μέλημα. Δεύτερον, είναι η καλή αθλητική ζωή που κάνει. Και τρίτον, είναι να υπάρχει επαγγελματισμός. Διότι, όπως ξέρετε, σήμερα οι περισσότεροι αθλητές, έστω και αν εμφανίζονται σαν ερασιτέχνες, στην πραγματικότητα λίγος πολύ είναι επαγγελματίες. Το ταλέντο πού το βάζετε σε αυτή, πού θα το κατατάσσετε? Το ταλέντο θα το βάλω μεταξύ χαρακτήρα και αγωνιστικής διάθεσης. Εσείς έχετε δει ταλέντα να καταστρέφονται, να μην προχωράνε επειδή δεν είχαν ήθος ή επειδή δεν κάνανε καλή ζωή? Πάρα πολλά ταλέντα, χωρίς να θέλω να αναφερθώ σε ονόματα, πάρα πολλά ταλέντα ξεκίνησαν με τις καλύτερες προϋποθέσεις, αλλά στον δρόμο χαθήκαν. Και χαθήκαν διότι πρώτον δεν κάνανε καλή αθλητική ζωή και κατά δεύτερο λόγο δεν είχαν ως σκοπό τους τον αθλητισμό, αλλά προσπαθούσαν να περάσουν ένα μικρό χρονικό διάστημα και μετά να φύγουν από τον αθλητισμό. Το νούμερο ένα είναι το ήθος, λοιπόν. Μακράν είναι το ήθος. Και μετά το ρωτάει πού βάζετε το ταλέντο. Το ταλέντο το βάζει ανάμεσα στο χαρακτήρα και στην αγωνιστική κατάσταση. Θέλω να πω ότι με το ταλέντο δεν πας μακριά. Χρειάζεται ήθος, ακόμα και στους αθλητές. Δηλαδή τα κριτήρια είναι πολύ συγκεκριμένα. Το ήθος είναι μια αξία ανταποδοτική. Μας γυρνάει πίσω. Δεν πάει μακριά το ψέμα. Το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Και το τρίτο είναι η ταπεινότητα. Πιστεύω πάρα πολύ στην ταπεινότητα. Πιστεύω πάρα πολύ ότι είναι το μέλλον. Παγκόσμια έρευνα από τη μεγαλύτερη εταιρεία συμβούλων του κόσμου. Ποια είναι τα 3 χαρακτηριστικά των ηγετών? Στρατηγική, κάπου πρέπει να το πάω το καράβι, έτσι δεν είναι? Δεύτερον, ηθική. Και τρίτον, ταπεινότητα. Αλλά έχουμε ακόμα μια αξία. Όταν η Volvo εφήβρε τη ζώνη ασφαλείας, όταν εφευρέθηκε η ζώνη ασφαλείας, στα τέλη της δεκαετίας του 50, δεν ήταν απαραίτητα ένα καλό προϊόν. Ήταν ένα προϊόν που έλυνε ένα πρόβλημα. Σωστά. Ποιο ήταν αυτό το πρόβλημα? Ήθελαν να σώσουν ζωές. Σωστά. Οπότε τι ήτανε? Ένα χρήσιμο προϊόν. Δεν ήταν απαραίτητα καλό. Στην πορεία έγινε πολύ καλό. Βγήκανε ζώνες 3 σημείων κτλ. Ο αερόσακος, όταν βγήκε, όταν εφευρέθηκε, δεν ήταν απαραίτητα ένα καλό προϊόν, αλλά έσωσε ζωές. Οπότε ήταν ένα χρήσιμο προϊόν. Στην πορεία βγήκανε αερόσακοι για τα πόδια, για τα πλαϊνά, πεζών κτλ. Έναν γιατρό, όταν τον έχουμε ανάγκη, τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να σηκώσει το τηλέφωνο. Σωστά. Δεν έχουμε ανάγκη εκείνη τη στιγμή μόνο την επιστημοσύνη του, πόσο καλός γιατρός είναι, αλλά έχουμε ανάγκη τη χρηστικότητά του, τη χρησιμότητά του. Πρέπει να σηκώσει το τηλέφωνο. Μας είναι χρήσιμος. Δεν μας είναι καλός εκείνη την ώρα. Αν δεν το σηκώσει, δεν μας είναι χρήσιμος. Ακόμα πολλές φορές έχουμε καλές υπηρεσίες. Τι σημαίνει καλή υπηρεσία? Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Χρήσιμες υπηρεσίες υπάρχουν και υπάρχουν υπηρεσίες οι οποίες έχουν εφαρμογή. Ας πάμε όμως στα προϊόντα. Επειδή έχουμε προϊόντα εδώ και είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Αν ένα προϊόν είναι ποιοτικό, γευστικά, αλλά εμένα, αν δεν μου ικανοποιεί την προσδοκία μου, τη γεύση, για μένα
δεν είναι ένα χρήσιμο προϊόν. Γιατί? Γιατί δεν το ξαναγοράσω. Οπότε δεν θα είμαι πιστός πελάτης. Οπότε η χρησιμότητα συνδέεται με την πιστότητα. Ας πάρουμε για παράδειγμα ένα brand. Ας πάρουμε ότι έχουμε μια καταπληκτική φέτα, παράδειγμα. Και είναι το brand μας στο top. Αν εγώ αποφασίσω να βγάλω ένα sub-brand που λέγεται feta spread, αν αυτό δεν είναι καλό, τι εννοώ καλό, συγγνώμη, αν αυτό δεν μου ικανοποιήσει τη γεύση μου και την προσδοκία μου, γιατί έχω δοκιμάσει το brand και ξέρω πώς είναι η γεύση, αυτό θα μου κάνει άμεσα κακό, που όχι μόνο στις πωλήσεις, αλλά και στη φήμη της εταιρείας. Και έχει μετρηθεί ότι για να επαναφέρω τη φήμη στο επίπεδο που ήταν, χρειάζονται 14 actions, 14 δράσεις, που είναι πολύ σημαντικό. Το marketing χρειάζεται να δημιουργεί χρήσιμα προϊόντα. Ποια είναι η χρησιμότητα πίσω από αυτό? Ποια είναι η χρησιμότητα πίσω από αυτό? Μου το έστειλε ένα συνεργάτη και έχει πολύ ενδιαφέρον. Επιδιώκω να γίνω καλύτερος και καλύτερος, καλύτερος επιχειρηματίας, καλύτερος πατέρας, καλύτερος σύντροφος, όλα καλύτερος. Τι σημαίνει καλύτερος? Εγώ δεν το καταλαβαίνω πραγματικά. Μήπως να βάλουμε σε αυτό χρήσιμος? Να γίνω χρησιμότερος επιχειρηματίας που κάνω κάτι για τον κλάδο μου, που συνεισφέρω στον κλάδο μου. Καλύτερος επαγγελματίας, βελτιώνομαι. Καλύτερος φίλος. Θα σας πω, εγώ είμαι πολύ καλός φίλος. Κάθομαι σε ένα καναπέ, δεν ενοχλώ κανέναν. Καλός δεν είμαι? Να μου δώσετε και μια πάστα να τρώω. Επειδή είμαι καλός. Δεν είμαι χρήσιμος και για τον εαυτό μου, αλλά και για τους άλλους. Δεν είμαι χρήσιμος για την κοινωνία. Οπότε τι σημαίνει καλός? Καλός είναι κάτι διαφορετικό για σας, κάτι διαφορετικό για μένα, όπως επίσης και το σωστός. Μήπως να σκεφτούμε να γινόμαστε όλοι χρήσιμοι? Και ποιος είναι ο χρήσιμος τελικά? Είναι ο δοτικός. Αυτός που προσφέρει. Είναι αυτός που έχει αγάπη. Για να μπορείς να προσφέρεις, πρέπει να έχεις αγάπη. Αυτός που, αν χρειαστεί, μπορεί να γίνει θυσία. Ο παραγωγικός, ο αποτελεσματικός και ο αναγκαίος. Νιώθω εγώ ότι είμαι χρήσιμος στην κοινωνία, είμαι αναγκαίος για κάποιον άλλον. Και ο ταπεινόφρον. Αν έχω υψηλό οίκο, δεν μπορώ να προσφέρω. Ας προβληματιστούμε όλοι, και κλείνω, ας προβληματιστούμε όλοι και ας αναρωτηθούμε. Ήμουνα χρήσιμος σήμερα για τον εαυτό μου? Έκανα κάτι χρήσιμο για τον εαυτό μου? Για την οικογένειά μου? Για τους συναδέλφους μου? Για την εταιρεία μου? Για τους φίλους? Έκανα κάτι χρήσιμο? Για το κοινωνικό σύνολο? Προσέφερα? Να αφήσω ένα κοινωνικό αποτύπωμα? Και όλα αυτά λέγεται η αρχή της χρησιμότητας. Η αρχή της χρησιμότητας. Και όσοι θέλουν σε λίγο καιρό θα υπάρχει σε βιβλίο, οπότε μπορούν να το διαβάσουν. Και κλείνοντας, και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, θα κλείσω με ένα γράμμα του Παύλου Μελά, που το έχει γράψει το 1891 ως νέος Εύελπης και το άφησε ως παρακαταθήκη στους νέους αξιωματικούς σχολής Ευελπίδων, και πολύ σημαντικό. Και να δείτε πόσο διαχρονικές είναι οι αξίες μας. Ανθρωπιά μεγάλη, πειθαρχία, πείσμα, αντοχή, να λέμε λίγα λόγια, να κάνουμε πολλά έργα, να είμαστε απλοί, ολιγόλογοι, συγκρατημένοι, σεμνοί, και εγώ θα προσθέσω και χρήσιμος. Και εύχομαι να ήμουν χρήσιμος σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.